Hello guys, μ' άρεσε σήμερα εγώ το Gamer Top και σήμερα άρχισα το κανάλι. Θα ανεβάζω βίντεο κάθε μέρα σχεδόν, βασικά όποτε μπορώ. Τώρα γράφουμε εξετάσεις και πρέπει λίγο να διαβάζω. Μπορεί να μην κάνω βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, σήμερα αποφάσισα να παίξουμε ένα παιχνίδι, το Crossy Road. Όσοι δεν το ξέρουν, είναι ένα παιχνίδι που προσπαθείς να περάσεις κάποια εμπόδια με αυτοκίνητα και πολλά διαφορετικά. Εμένα σχετικά εντάξει, το παίζω λίγο, αλλά όχι και συχνά. Ναι, προτιμώ να παίζω άλλα παιχνίδια που εσείς θα μου λέγατε ποια να παίζω. Δηλαδή κάτω από τα comment θα μου λέγατε ποια παιχνίδια θέλετε να παίζω σε Android, γιατί από εδώ και πέρα θα κάνω μόνο σε Android. Επειδή το PC μου χάλασε και θα κάνω γενικά μόνο σε Android. Ωραία, λοιπόν, έχουμε free gift. Ναι, θα να δούμε τι θα τύχουμε. Ωραία, τύχαμε 60. Λοιπόν, νομίζω με αυτά τα 147 μπορούμε να πάρουμε ένα δώρο. Για να δούμε. Ναι, το win a prize. Για να δούμε τι θα τύχουμε. Νομίζω ότι έχει κάτι ζωάκι, κάτι τέτοιο. Ναι, ένας σκανζόχυρος. Σκανζόχυρος είναι, τι είναι? Ναι, σχετικά με το βίντεο, αυτό το βίντεο θα είναι λίγο μικρούτσικο, γιατί ακόμα δεν έχω και πολύ χρόνο. Και ναι, θα ήθελα περισσότερους subscribers επίσης, θα ήθελα και πολλά likes, διότι πάμε να φτάσουμε τα 5 likes, έτσι η αρχή. Και λέμε μετά. Λοιπόν, τώρα πρέπει να περάσουμε αυτά όλα τα εμπόδια. Θα κάνουμε ένα high score. Τι είναι αυτό? Κροκόδιλο. Ναι, όπως βλέπετε είμαι πολύ καλός. Παίζω πολύ καλά Crossy Road. Τώρα κοιτάξτε πως θα το περάσω. Τι είμαι εγώ, Θεός. Κοιτάξτε πως το πέρασε. Πάμε ξανά. Πρέπει να το περάσουμε. Όχι. Πάλι fail και fail. Πάμε ξανά. Περνάμε. Λοιπόν, και αυτό το περάσουμε. Και οκ. Πάμε ξανά. Και πάμε ξανά. Πρέπει να τα περάσουμε όλα τα εμπόδια. Κάνουμε high score. Μαζέψουμε τα coins. Όχι ρε. Λοιπόν, πάμε ξανά. Crossy Road. Είναι το παιχνίδι λίγο βαρετό και ξέρω πως για εσάς τώρα αυτή τη στιγμή είναι πολύ βαρετά. Γι' αυτό θα σας έλεγα να μου λέγατε τι θέλετε να παίξω. Με έφαγε ο κροκόδιλος. Πόσες φορές το πατούσα δεν με έφαγε, δεν με τρώγε ο κροκόδιλος. Τώρα βρήκε να με φάει. Όχι, τώρα βρήκε να με φάει. Πάμε ξανά. Παπα, τι είναι αυτό το μπλε? What the fuck? Κέρδισα ένα drop bear. Τέλος πάντων. Πάμε. Fucking life. Δεν πειράζει. Πάμε άλλη μία. Πάμε. Μπράβο. Αυτό ήταν το βίντεο, guys. Συγγνώμη που ήταν μικρό. Ήταν 5 λεπτό. Sorry. Αυτό ήταν το βίντεο. Subscribe. Βάλτε like. Και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.